Ωραία. Και πάμε στην μεγαλύτερη εταιρεία του κόσμου, στον χώρο της, του πετρελαίου, έτσι, τη Saudi Aramco. Έτσι, είχαμε μιλήσει και την Παρασκευή για το θέμα αυτό. Η Saudi Aramco λοιπόν ανακοίνωσε ένα μέρισμα μαμούθ της τάξης κοντά στα 100 δισεκατομμύρια δολάρια για το έτος 2023. Ναι. Είναι αυξημένο το μέρισμα κατά 30%. Και πέρα από το μέρισμα αυτό, δίνει ακόμη ένα έκτακτο μέρισμα της τάξης των 30 δισεκατομμυρίων δολαρίων, το οποίο το συνδυάζει με τις επιδόσεις της εταιρείας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο υιοθέτησε από το δεύτερο τρίμηνο του 2023. Mm-hmm. Και βέβαια καταλαβαίνουμε ότι είναι ένα δώρο στους μετόχους της εταιρείας, διότι η Saudi Aramco ελέγχεται από το κράτος και ένα μέρος της, ένα μικρό μέρος της, από το επενδυτικό κρατικό ταμείο. Γιατί ο εστεμένος πρίγκιπας, ο Μοχάμεντ Μπιν Σαλμάν, θέλει με αυτά τα έσοδα να χρηματοδοτήσει, όπως λέγαμε και την Παρασκευή, τα τεράστια προγράμματα διαφοροποίησης της οικονομίας από τη βιομηχανία πετρελαίου. Είναι η πόλη που φτιάχνει στην έρημο, όχι μόνο πόλεις για τον τουρισμό, αλλά και πολιτιστική πόλη και λιμάνι τεχνητό και νησί τεχνητό και χειμερινά σπορ. Πάρα πολλά έργα. Κάνουν και αυτή την πράσινη μετάβασή τους, έτσι όπως προσπαθούν να κάνουν οι περισσότερες χώρες. Έφαλε, νομίζω το κόστος είναι τεράστιο. Βέβαια, λιγότερο το κόστος για αυτές τις χώρες που έχουν το μαύρο χρυσό, έτσι, να ρέει και να τους έρχονται τα πετρελαιοδόλαρα. Βέβαια. Mm. Εγώ απλώς να θυμίσω, διακόπτω για τους παλιότερους, ότι η Saudi Aramco μέχρι και το 2000 ήταν μέτοχος στην όμιλο της Motorola, του Βαρδί Βαρδινογιάννη, έτσι. Να θυμίσω ότι είχε ποσοστό κανονικά, μετά ρευστοποιήθηκε, αλλά ήταν πάντα ένας από τους συνεργάτες της εταιρείας της Motorola, της ήδη εισηγμένης. Έλα, Έφη. Ναι. Βέβαια, το μέρισμα αυτό δίνεται παρά το γεγονός ότι τα κέρδη του κολοσσού αυτού, του πετρελαϊκού κολοσσού της Σαουδικής Αραβίας, μειώθηκαν λίγο το 2023. Δηλαδή, όταν λέμε λίγο, από τα 161 δισεκατομμύρια δολάρια πήγανε στα 121 δισεκατομμύρια δολάρια. Ναι. Ωστόσο, πέρυσι είχε κέρδη ρεκόρ. Όμως και πάλι είναι τα δεύτερα υψηλότερα στην ιστορία της Saudi Aramco. Μάλιστα. Και αυτό, η μείωση των κερδών είναι λόγω της μείωσης των τιμών πετρελαίου. Ακριβώς. Και της προσπάθειας που κάνει όλος ο OPEC Plus να μειώσει την παραγωγή εθελοντικά για να στηρίξει τις τιμές. Και γιατί φέτος, να πούμε ξεκάθαρα, δεν είδαμε χειμώνα. Έτσι, όχι μόνο εμείς στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη, ναι, νομίζω, και στην Αμερική, δεν υπήρξε χειμώνας εκτός από κάποιες ημέρες. Έτσι. Αυτό ακριβώς. Και αυτό είναι, κράτησε χαμηλά τις τιμές. Mm. Και του φυσικού αερίου κυρίως. Ναι. Τώρα φαντάζομαι θα ποντάρουν βέβαια στην ανάπτυξη του τουρισμού, έτσι, δηλαδή να κυκλοφορήσει, να ταξιδέψει ο κόσμος στον πλανήτη. Ήδη τα στοιχεία δίνουν για τον τουρισμό πάνω από 12 τρισεκατομμύρια δολάρια το παραγόμενο πλούτο για φέτος, έτσι, όπου θα ταξιδέψουν ακόμη περισσότεροι άνθρωποι στον πλανήτη. Γιατί είναι αυτό που λέμε, θέλουν να ξεσκάσουν, και η διετής πανδημία δημιούργησε τέτοια αποθέματα εγκλωβισμού για τους περισσότερους και αυτούς που μπορούν να ταξιδέψουν, έτσι. Έτσι είναι, και μάλιστα αρχίζει να υπάρχει και αυξημένη ζήτηση από την Κίνα. Αχα. Αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. για ενέργεια, για καύσιμα. Οπότε και από την Κίνα και από την Ινδία, βέβαια. Ναι. Γιατί εκεί δημιουργείται η νέα γενιά, έτσι. Οι νέοι άνθρωποι θέλουν να απολαύσουν τα ωφέλη του δυτικού πολιτισμού και ένα από αυτά είναι και ο τουρισμός, είναι η ψυχαγωγία, να ταξιδέψουν, να ζήσουν καταστάσεις, οπότε είναι λογικό. Και εκεί μιλάμε αυτό που λες για νέους ανθρώπους. Δηλαδή, σε εμάς μειώνονται οι νέοι άνθρωποι και εκεί συνεχώς αυξάνονται οι νέοι άνθρωποι και στην Ινδία και στην Κίνα, Έφη. Έτσι είναι. Βέβαια, Ανέστη, πάντα πρέπει να το λέμε αυτό, ότι από τη μια πλευρά είναι αυτή η μεγάλη ζήτηση για ταξίδια, από την άλλη όμως δεν μπορούν και όλοι οι άνθρωποι, ναι, να το κάνουν. Γίνεται ταξικό, δηλαδή, και υπάρχει, το ταξίδι γίνεται ταξικό πλέον, έτσι. Δηλαδή, η ψυχαγωγία αρχίζει πλέον και γίνεται ταξικό λόγω της ακρίβειας για τους πολλούς. Ναι, λόγω της ακρίβειας, γιατί έχουμε μιλήσει πολλές φορές για τον πληθωρισμό του κλάδου παροχής υπηρεσιών, για το κόστος μεταφορών, εξακολουθούν να είναι υψηλές οι τιμές. Δεν μπορούν, δεν αντέχουν όλοι, mm-hmm, να κάνουν ταξίδια. Εδώ δεν μπορούν να ανταποκριθούν στα βασικά, στις βασικές τους ανάγκες. Οπότε είναι μια κατηγορία και αυτή που βγαίνει και κάνει ταξίδια. Μάλιστα. Έφη, σε ευχαριστώ θερμά. Καλή εβδομάδα. Καλό ξεκίνημα. Τα λέμε αύριο το πρωί. Να είσαι καλά. Επίσης, καλή εβδομάδα. Γεια χαρά.